αποφευκτική διαταραχή. Έτσι ονομάζεται το αίσθημα της ανάγκης να αναβάλουμε την εκπλήρωση μιας πιεστικής υποχρέωσης, προκειμένου να αποφύγουμε το αίσθημα του άγχους που αισθανόμαστε όταν καλούμαστε να την αντιμετωπίσουμε. Πολλές φορές επιλέγουμε να ασχοληθούμε με κάτι άλλο, πιο απλό, πιο ευχάριστο, πιο ελαφρύ, επειδή νιώθουμε το αίσθημα της πίεσης να μας φέρνει στα όρια μας. Κάπως έτσι πρέπει να εξηγούνται και τα σοκαριστικά νούμερα αποχής που παρατηρούνται εδώ και πολλές εκλογικές αναμετρήσεις. Οι πολίτες αντιλαμβάνονται ότι η χώρα βρίσκεται σε πολιτικό αδιέξοδο, όμως όταν καλούνται να ασκήσουν το δικαίωμα και την εξουσία τους, επιλέγουν να απέχουν από έναν διαγωνισμό, ο οποίος δεδομένων των απογοητευτικών επιλογών φαντάζει εκ των προτέρων χαμένους. Κι έτσι τα πιεστικά διλήμματα που θέτουν οι πολιτικοί φαντάζουν ανούσια, όχι επειδή είναι αδιάφορα, αλλά επειδή δεν αντέχουμε να υποβάλουμε τον εαυτό μας στη βάσανο του να τα ακούσουμε, να τα αξιολογήσουμε και να επιλέξουμε κριτικά. Να ψηφίσουμε κάποιον πατριώτη? Και τι σημαίνει πατριώτης? Αυτός που αγαπά την πατρίδα γενικά ή αυτός που νοιάζεται και αγαπά τους πολίτες ενός τόπου? Να ψηφίσουμε κάποιον που υποστηρίζει τη δικαιοσύνη ή κάποιον που είναι διεκδικητικός για τα συμφέροντά μας? Κάποιον που έχει καλές σχέσεις με τους ξένους ή κάποιον που είναι επιφυλακτικός απέναντί τους? Να ψηφίσουμε κάποιον που μας υπόσχεται πολλά ωφέλη, μήπως κάποιον που μας υπόσχεται ασφάλεια, κάποιον που μας υπόσχεται αξιοπρέπεια, ή μήπως απλά κάποιον που μας υπόσχεται να τιμωρήσει αυτούς που μας αδίκησαν πριν? Ευτυχώς για εμάς, ένας από τους μεγαλύτερους τραγικούς ποιητές της αρχαιότητας, ο Ευρυπίδης, ασχολήθηκε με τα τραγικά διλήμματα της πολιτικής και μας φέρνει τη λύση στο βασανιστικό ερώτημα του τι να ψηφίσουμε. Οι Φοίνισσες, δηλαδή οι γυναίκες της Φινίκης του Ευρυπίδη, είναι μια τραγωδία ακριβώς πάνω σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, τι είναι αυτό που μπορεί να σώσει μια κοινωνία που βρίσκεται στο χείλος του γκρεμού. Μέσα από μια τραγωδία με κεντρικό επεισόδιο ένα debate πολιτικών, θα δούμε τι είναι αυτό που κάνει τον πραγματικά καλό πολιτικό. Είμαι ο Βασίλης Μπούτσης και αυτός είναι ο μύθος. Λίγα πράγματα είναι γνωστά για τις Φοίνισσες. Μάλλον γράφτηκε μετά το 408 π.Χ. και κέρδισε τη δεύτερη θέση. Είναι μια τραγωδία πολύ φιλόδοξη, όπως φαίνεται και από το μέγεθός της, που είναι σχεδόν διπλάσιο από το μέγεθος μιας σύντομης τραγωδίας, αλλά και από τη θεματική της έκταση, αφού περιλαμβάνει γεγονότα που θα μπορούσαν να δώσουν μέχρι και 3 άλλες τραγωδίες. Για την ακρίβεια, περιλαμβάνει γεγονότα που έδωσαν 3 άλλες πολύ γνωστές τραγωδίες: τον Ιδίπποδα τύραννο του Σοφοκλή, τους 7 επιθύβας του Εσχύλου και τέλος την Αντιγόνη του Σοφοκλή. Στο στόχαστρο των Φοινισσών, όμως, δεν βρίσκεται κάποιος μεγάλος κεντρικός τραγικός ήρωας, αλλά ένα πολιτικό θέμα. Πώς δηλαδή μια πολιτική κοινότητα, εν προκειμένου η μυθική Θήβα, διαχειρίζεται μια καταστροφική πολιτική κρίση. Για να μπορέσει να εξετάσει τα θέματα του από μια πιο έντονα πολιτική σκοπιά, ο Ευρυπίδης παρεμβαίνει στο παραδοσιακό μύθο της Θήβας, τον οποίον αξίζει να θυμηθούμε. Ο Ιδίπποδας, ένα παιδί εγκαταλελειμμένο προκειμένου να πεθάνει στο δάσος και εν συνεχεία μεγαλωμένο από βοσκούς, είχε γίνει βασιλιάς της Θήβας και είχε πάρει για γυναίκα του τη χήρα βασίλισσα, την Ιωκάστη, επειδή είχε σώσει την πόλη λύνοντας το γρίφο της Φύγας. Η Θήβα μπορεί να είχε γλιτώσει από την απειλή του τέρατος, αλλά είχε πληγεί από μια άλλη συμφορά, έναν ατελείωτο λοιμό που έστελναν οι θεοί. Ψάχνοντας να βρει τον υπεύθυνο για τη θεϊκή κατάρα, ο Ιδίπποδας έμαθε ότι ο ίδιος ήταν η αρχή του κακού. Πριν συναντήσει τη Σφίγγα, είχε καυγαδίσει με έναν άγνωστο που συνάντησε στον δρόμο σχετικά με το ποιος από τους δύο μπορεί να περάσει πρώτος από ένα στενό. Ο ανώνυμος ανταγωνιστής του ήταν Θρασής και προσέβαλε τον Ιδίπποδα απαιτώντας προτεραιότητα. Ο Ιδίπποδας αμήνθηκε στην επίθεση που δέχθηκε και τελικά σκότωσε τον αντίπαλό του. Αυτό που έμαθε πολύ μα πολύ αργά ήταν ότι ο άγνωστος ήταν ο προηγούμενος βασιλιάς της πόλης, ο Λάιος. Επίσης έμαθε ότι ο Λάιος ήταν πατέρας του και όταν είχε γεννηθεί τον είχε αφήσει να πεθάνει, επειδή η προφητεία έλεγε ότι ο Λάιος θα πεθάνει από το γιο του. Και μπορεί τελικά ο Λάιος, εγκαταλείποντας το γιο του, να δημιούργησε τις συνθήκες του θανάτου του από τον Ιδίπποδα που τον σκότωσε ακριβώς επειδή δεν γνώριζε ότι απέναντί του είχε τον πατέρα του, όμως τη μεγαλύτερη συμφορά την άφησε για τους άλλους. Διότι πλέον ο Ιδίπποδας, εκτός από πατροκτόνος, ήταν και αιμομύκτης, αφού η γυναίκα του Ιωκάστη ήταν επίσης η πρώην σύζυγος του Λάιου και συνεπώς η μητέρα του, καθιστώντας επιπλέον τα 4 παιδιά του ταυτόχρονα αδέρφια του Ιδίπποδα αλλά και εγγόνια της Ιωκάστης.
Συνεπώς, ένοχος για την οργή των θεών δεν θα μπορούσε να είναι κανένας άλλος από τον ίδιο τον Ιδίποδα, που είχε ασεβήσει εναντίον των ιερών οικογενειακών δεσμών με κάθε δυνατό τρόπο. Η συνέχεια είναι φρικτή αλλά και λογική. Ο Ιδίποδας αυτοτυφλώνεται και η μητέρα σύζυγός του αυτοκτονεί. Όμως η κατάρα του περνά στα παιδιά του και κυρίως στους δύο γιους του. Ενώ αρχικά συμφωνούν να μοιραστούν το θρόνο, αλλάζοντας βασιλιά κάθε χρόνο, ο πρώτος γιος, ο Αιτεοκλής, δεν δίνει το θρόνο στο τέλος του πρώτου έτους και εξορίζει τον εξαπατημένο μικρότερο αδερφό του, τον Πολυνίκη. Ο Πολυνίκης όμως παντρεύεται την κόρη του άδρας του βασιλιά του Άργους, και εξασφαλίζει από εκεί στρατιωτική υποστήριξη για να επιτεθεί και να καταλάβει τη Θήβα και το θρόνο. Τα δύο αδέρφια βρίσκονται αντιμέτωπα μπροστά στα τείχη και αλληλοσκοτώνονται. Μαζί τους πεθαίνουν και άλλοι πολύ γενναίοι ήρωες και από τις δύο πόλεις, με την εκστρατεία να λύγει με τον πιο μάταιο τρόπο. Η εξουσία πλέον περνά στον Κρέοντα, τον αδερφό της Ιωκάστης, που θάβει με τιμές τον Αιτεοκλή που πολέμησε για τη Θήβα, αλλά αφήνει τον Πολυνίκη να σαπίσει εκεί που έπεσε και να τον φάνε τα άγρια ζώα. Αυτό δεν μπορεί να το ανεχθεί η μία από τις δύο κόρες του Ιδίποδα, η Αντιγόνη, η οποία συγκρούεται μαζί του για να προστατεύσει αυτό που αξίζει σε κάθε άνθρωπο, ανεξάρτητα από τα πεπραγμένα του. Δηλαδή το δικαίωμα σε μια έντιμη ταφή. Ο Ευρυπίδης καταπιάνεται με όλα αυτά τα θέματα του μύθου των Λαδακηδών, όπως ονομάζεται η γενιά του Λάιου και του Ιδίποδα, αλλά με έναν τρόπο που εστιάζει μάλλον στην πολιτική και λιγότερο στην προσωπική τραγωδία. Στην εκδοχή των Φινισσών, η ιστορία μας ξεκινά σχεδόν 2 χρόνια μετά την αποκάλυψη του εγκλήματος του Ιδίποδα. Όμως, σε αυτή την εκδοχή τα πράγματα έχουν εξελιχθεί κάπως αλλιώς, όπως μας πληροφορεί η Ιωκάστη. Μάλιστα, η ίδια η Ιωκάστη και όχι το φάντασμά της. Διότι σε αυτήν την εκδοχή, η Ιωκάστη άντεξε την τροπή και αντιστάθηκε στην θλίψη που της προκάλεσε η αποκάλυψη της αλήθειας, παραμένοντας ζωντανή. Σε αντίθεση με αυτήν, ο Ιδίποδας ακολούθησε το γνώριμο μονοπάτι, επιλέγοντας να τυφλωθεί για να πάψει να αντικρίζει την ασχήμια της πραγματικότητας που έφτιαξε με τα ίδια του τα χέρια, δίνοντας τη σκητάλη του θρόνου στα δύο του παιδιά, με τον Αιτεοκλή να αδικεί τον Πολυνίκη και με το δεύτερο να παντρεύεται στο Άργος και να φέρνει τον στρατό των Αργίων εναντίον της ίδιας του της πόλης για να την κατακτήσει. Για ποιο λόγο να επέλεξε μια τόσο δραστική αλλαγή του μύθου Ευρυπίδης, κρατώντας ζωντανή την Ιωκάστη στη τραγωδία του? Μα ακριβώς για να μπορέσει να πολιτικοποιήσει το μύθο. Μα θα μου πείτε, πώς μπορεί η παρουσία μιας μητέρας να έχει σχέση με την πολιτική? Και εγώ θα σας πω ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο για την Ελληνίδα μάνα. Αν και παραδοσιακά τα δύο αδέρφια είναι κυριολεκτικά στα μαχαίρια, μη αφήνοντας κανένα περιθώριο συνθηκολόγησης, στις Φίνισσες ακριβώς αυτή η παρουσία της Ιωκάστης δημιουργεί ένα διάβλο επικοινωνίας μεταξύ τους. Διότι όταν πια ο Πολυνίκης βρίσκεται ακριβώς έξω από τις πύλες της Θήβας και ο πόλεμος ήταν έτοιμος να κηρυχθεί, η μητέρα τους έκανε το τελευταίο πράγμα που μπορούσε για να πετύχει δύο απόλυτα σημαντικούς για αυτήν σκοπούς: να σώσει τα δύο της παιδιά από τον αλληλοσκοτωμό, αλλά και να σώσει την πόλη της από την καταστροφική μανία του πολέμου. Παρενέβη λοιπόν με τη βοήθεια αγγελιοφόρων και έπεισε τα δύο της παιδιά να έρθουν σε διαπραγματεύσεις, με την ελπίδα ότι η σύγκρουση θα μπορούσε να αποτραπεί. Ο Πολυνίκης θα μπει στην πόλη με την εγγύηση πως κανένας δεν θα το επιτεθεί, ούτε καν ο Αιτεοκλής. Από την άλλη, ο βασιλιάς Αιτεοκλής θα προσέλθει σε συζήτηση με τον αδερφό του, εγγυόμενος την προστασία του δεύτερου. Η συζήτηση θα γίνει υπό την επίβλεψη της Ιωκάστης. Έτσι λοιπόν, όταν ο Αιτεοκλής πάει να ορμήσει στον Πολυνίκη, μόλις τον βλέπει, η Ιωκάστη μπαίνει στη μέση. Δεν βλέπεις το κεφάλι της Μέδουσας, τον αδερφό σου βλέπεις. Σταματήστε λοιπόν να κοιτιέστε με μίσος και να ρουθουνίζετε σαν κτήνη. Οι γλώσσες σας θα μιλήσουν πιο μαλακά όταν κοιταχτείτε στα μάτια. Έτσι τους λέει και τα αδέρφια υπακούν. Και εδώ βρίσκει την ευκαιρία του Ευρυπίδης να μετατρέψει αυτό που αποτελεί μια πολεμική σύραξη σε αυτό που θα αποκαλούσαμε πολιτική. Διότι μπορεί ο Αιτεοκλής και ο Πολυνίκης να συναντώνται ως δύο αντίπαλοι στρατηγοί, αλλά στο τέλος αυτό για το οποίο μιλάνε είναι η διακυβέρνηση της Θήβας, και πιο συγκεκριμένα το δικαίωμα του καθενός από τους δύο να κατέχει το θρόνο και την εξουσία στην πόλη. Μπορεί δηλαδή η Θήβα να διοικείται υπό το καθεστώς της μοναρχίας, ωστόσο ακριβώς επειδή υπάρχουν δύο αντίπαλοι συνομιλητές που διεκδικούν τη μοναρχία, ο διάλογος τους μοιάζει πολύ περισσότερο με ένα debate, έναν ρητορικό αγώνα λόγων που θα έδιναν δύο πολιτικοί αρχηγοί για να πάρουν την εξουσία σε μια δημοκρατία. Πρώτος τον λόγο λοιπόν παίρνει ο Πολυνίκης, που κάνει φιλότιμες προσπάθειες να δώσει μια καλή πρώτη εντύπωση. Βρίσκεται άλλωστε σε μειονεκτική θέση, αφού αυτός έχει φέρει στρατεύματα εναντίον της πόλης του και παραδοσιακά έχει καθιερωθεί η άποψη ότι αυτός είναι ο κακός της υπόθεσης.
Για να στηρίξει τη θέση του, ο Πολυνίκης επίμονα επικαλείται την έντονη αγάπη που νιώθει για τη Θήβα. Η ζωή μακριά από την πατρίδα είναι κολαστήριο και δεν υπάρχουν πιο βασανισμένοι άνθρωποι από τους μετανάστες, λέει. Όπου και αν βρίσκεται κανείς, δεν πάβει να αγαπά την πατρίδα του, τον τόπο που τον γέννησε. Το γεγονός ότι απευθύνεται στη γυναίκα που τον γέννησε έχει κάτι το ποιητικό, θολώνει τα όρια ανάμεσα στην οικογένεια και στην πατρίδα. Ομοίως ποιητική είναι η περιγραφή του τρόμου που ένιωθε όταν έμπαινε στην πόλη του. Στην πατρίδα του, εκεί που θα έπρεπε να νιώθει την ασφάλεια που νιώθει κανείς όταν μπαίνει μέσα στον προστατευμένο χώρο του σπιτιού του, ο Πολυνίκης ένιωσε το απειλητικό βλέμμα των συμπολιτών του σε τέτοιο σημείο, ώστε να τραβήξει το σπαθί του για να προστατευθεί. Ο Πολυνίκης λέει πως έκλαψε όταν συνειδητοποίησε ότι νιώθει φόβο μέσα στα προγονικά του τείχη, στα τείχη που είναι εκεί για να προστατεύουν τους ανθρώπους της πόλης. Και βεβαίως δεν ξεχνά να επισημάνει ότι ο μόνος λόγος που συμμετέχει στην επίθεση είναι ότι ο πεθερός του είναι αποφασισμένος να αποκαταστήσει την αδικία που έχει συμβεί εις βάρος του. Όμως έχει να αρθρώσει και μερικά αμιγώς πολιτικά επιχειρήματα. Η σημασία της δικαιοσύνης για μια κοινωνία είναι αυτονόητη, λέει. Από την άλλη, η αδικία είναι μια αρρώστια που απαιτεί θεραπεία. Εγώ έφυγα για να θεραπεύσω αυτή την αρρώστια. Παραχώρησα τον πρώτο χρόνο εξουσίας στον αδερφό μου για να μπορούμε δίκαια να εναλλασσόμαστε στον θρόνο, χωρίς να υπάρχει αδικία ανάμεσα στους βασιλείς του τόπου και να αποφύγουμε την έρηδα. Εκείνος όμως ξεκίνησε την αδικία. Εκείνος αδιαφόρησε για τη δικαιοσύνη και έκλεψε την εξουσία, όλη για τον εαυτό του. Πρώτα πήρε μεγάλους όρκους στην πόλη και στους θεούς και μετά τους πάτησε. Η πρόταση του Πολυνίκη λοιπόν είναι η δικαιοσύνη. Και αυτό δεν είναι ένα ασήμαντο επιχείρημα. Ακόμη και σήμερα, όταν ένας πολιτικός αποδεικνύει ότι ο αντίπαλος του διέπραξε κάποια αδικία, αποκτά ένα ισχυρό πλεονέκτημα. Ένας κατάφορα άδικος ηγέτης μπορεί να δικήσει ξανά και πιθανώς να δικήσει όλο το λαό του. Και ο Πολυνίκης εμφανίζεται να έρχεται να διορθώσει την αδικία, που όλος τυχαίως έχει συμβεί εις βάρος του, για να αποκαταστήσει τη δικαιοσύνη στη Θήβα. Όμως ο Πολυνίκης λέει και κάτι άλλο, κάτι που μπορεί να μας φανεί πολύ γνώριμο. Ο Πολυνίκης ζούσε στην εξορία και ακόμη κι αν ήταν γιος και αδερφός βασιλιά, στο Άργος ήταν ένας ασήμαντος κανένας, χωρίς περιουσία και χωρίς έσοδα. «Παντρεύτηκες μια πριγκίπισσα, αλλά πώς ζούσες πριν?» τον ρωτάει ο Κάστη. Και αυτός της απαντά: «Άλλοτε έβρισκα κάτι για να φάω, και άλλοτε πάλι τίποτα. Βλέπεις, οι φίλοι εξαφανίζονται στα δύσκολα, και η ευγενική καταγωγή μου δεν μπορούσε να μου βρει τροφή. Είναι κατάρα να είσαι φτωχός». Και εδώ βλέπουμε το δεύτερο κομβικό στοιχείο του προφίλ του Πολυνίκη, μετά την ηθική και τη δικαιοσύνη, που είναι η ταύτισή του με τον απλό λαό, με τους φτωχούς, με την εργατική τάξη, θα λέγαμε. Και ακόμη κι αν ο Πολυνίκης είναι επίδοξος βασιλιάς, κατορθώνει στο λόγο του να παρουσιαστεί σε σύγχρονους όρους ως ένας λαϊκός, σοσιαλιστής πολιτικός, ένας εκπρόσωπος της αριστεράς, θα λέγαμε. Υποστηρίζει τη δικαιοσύνη και την ισότητα και αντιμετωπίζει με απέχθεια την κατάσταση της φτώχειας. Και ακόμη κι αν δεν λέει τίποτα παραπάνω σχετικά, τίποτα σχετικά με μέτρα που θα λάμβανε για την ισότητα και τη φτώχεια όσον αφορά και τους άλλους πολίτες του, οικειοποιείται τη ρητορική και τη φυσιογνωμία ενός πολιτικού που βρίσκεται εκεί για να υπηρετήσει το συμφέρον των μαζών και όχι το δικό του. Με τη σειρά του, ο Αιτεοκλής έχει τα δικά του επιχειρήματα για να υποστηρίξει τη θέση του. Αρχικά, ξεκαθαρίζει την οπτική του για το θέμα της αδικίας που του καταλογίζει ο Πολυνίκης κάπως έτσι. Ίσως στα λόγια να υπάρχει ισότητα, όμως στην πραγματικότητα κάθε τι άλλο παρά άδικο είναι ένας να έχει την εξουσία και ένας άλλος όχι. Όχι μόνο αυτό, αλλά το γεγονός ότι κρατάω για τον εαυτό μου την εξουσία στη Θήβα είναι ένδειξη γενναιότητας, αφού οι γενναίοι είναι αυτοί που διεκδικούν αυτό που τους αξίζει. Δηλαδή ο Αιτεοκλής είναι κατάλληλος για τη θέση του επειδή ακριβώς είναι διεκδικητικός. Πήρε αυτό που θεωρεί ότι του αξίζει. Και κατά την άποψή του κάτι τέτοιο τον κάνει και καλό βασιλιά για τη Θήβα, γιατί θεωρεί ότι η επίθεση του Πολυνίκη πρέπει να τιμωρηθεί ώστε να αποδειχθεί η αξία της Θήβας και να γίνει ξεκάθαρο και στις άλλες πόλεις ότι κανείς δεν πρέπει να τα βάζει μαζί τους. Αν ο Πολυνίκης παρουσιάστηκε ως προστάτης της δικαιοσύνης, τότε ο Αιτεοκλής παρουσιάζεται ως εγγυητής της εξουσίας, της δύναμης και της πολιτικής αποτελεσματικότητας. Ένας πολιτικός που μπορεί να διεκδικήσει την ευμάρεια της κοινωνίας του μέσω της ανταγωνιστικότητας, όπως συνηθίζουμε να το λέμε σήμερα. Σίγουρα ένας πολιτικός που προκαλεί το σεβασμό ή έστω και τον φόβο στους γείτονες λαούς, είναι ένας αρχηγός που μπορεί να εξασφαλίσει ευημερία για τους πολίτες του
θα έλεγαν οι πιστοί ακολουθοί του. Κι έτσι, οι δύο λόγοι μας θυμίζουν κάτι από τις αντιλήψεις που υπάρχουν και σήμερα. Μια διάκριση που στο ένα άκρο μας θυμίζει τις αξίες της αριστεράς και στο άλλο άκρο τον ρεαλισμό της δεξιάς. Και όπως με το σοσιαλισμό και το καπιταλισμό, οι διαφορές δεν αφορούν μόνο οικονομικο-πολιτικούς όρους, αλλά και ζητήματα κοινωνικών αντιλήψεων. Η πρόοδος της κοινωνίας για κάποιους επιτυγχάνεται μόνο μέσω της ισότητας, μόνο με μέτρα για την εξίσωση των τάξεων και την οικονομική ελάφρυνση των φτωχών. Έτσι θα έλεγε ο Πολυνίκης, ο σοσιαλισμός ή ο Αλέξης. Για άλλους, η απελευθέρωση των ανταγωνιστικών αισθημάτων κινητοποιεί το άριστο στοιχείο στο καθένα. Προάγει την αριστεία που αποδίδει καλύτερα αποτελέσματα για το καθένα ξεχωριστά και εν τέλει και για το σύνολο, καθιερώνοντας μια αναλογική δικαιοσύνη, αφού ο καθένας παίρνει αυτό που του αξίζει. Έτσι θα έλεγε ο Θεοκλής, ο καπιταλισμός και ο Κυριάκος. Κι έτσι οι Θηβαίοι της τραγωδίας, αλλά κυρίως οι Αθηναίοι του κοινού, θα είχαν βρεθεί μπροστά σε ένα δίλημμα τόσο γνώριμο και τόσο τρομακτικά διαχρονικό, που σε κάνει να αναρωτιέσαι αν έχει αλλάξει ποτέ τίποτα ουσιαστικά. Όμως η Ιωκάστη δεν ήταν μια απλή ρεπόρτερ, άλλο ένα πιόνι στη σκακέρα της πολιτικής, που από το στόμα της επιτρέπεται να βγουν μόνο τα λόγια που οι πολιτικοί αρχηγοί της έγραψαν και που θα μιλούσε μόνο εντός του προκαθορισμένου χρόνου. Και ακόμη κι αν συγγένευε με τους πολιτικούς, όπως η Σία καλή ώρα, τίποτα δεν την εμπόδισε να μιλήσει τσεκουράτα, αρχίζοντας την απάντησή της με ευθεία επίθεση. Η πιο φρικτή συμφορά είναι όταν και οι δύο αντίπαλες παρατάξεις ορμούν στην ανοησία και στην τρέλα, τους λέει. Και με αυτή τη φράση ως προμετωπίδα της, η Ιωκάστη ξεγυμνώνει την ανηλικρίνεια των παιδιών της, όπως ποτέ κανένας δεν τόλμησε να ξεγυμνώσει την ανηλικρίνεια των πολιτικών, είτε αυτή είναι φιλολαϊκή, είτε αριστοκρατική, αριστεροί ή δεξιοί, σοσιαλιστές ή καπιταλιστές. Πρώτος τα ακούει ο Θεοκλής. Λατρεύεις τη φιλοδοξία, την πιο άτιμη από τις θέες, ενώ θα έπρεπε να υπηρετείς την πιο τιμημένη από όλες, την ισότητα. Η φιλοδοξία έρχεται ανάμεσά μας και μας διαλύει, μας τρέφει τον έναν εναντίον του άλλου και μας καταστρέφει. Η ισότητα μας ενώνει και μας κάνει καλύτερους, πιο πολύ από ό,τι θα μπορούσαμε ποτέ να γίνουμε μόνοι μας. Και ο Κάστη είχε κάθε δίκαιο να επιτεθεί στο συναίσθημα της ανταγωνιστικότητας και της αριστείας, την φιλοδοξία, η οποία αποτέλεσε τη μεγαλύτερη αξία της αριστοκρατίας, αλλά επιβίωσε και ως καταστατική αξία μεταγενέστερων σχημάτων, του καπιταλισμού, της δεξιάς, του νεοφιλελευθερισμού, γιατί αν και πολλοί εξειδανικεύουν τον ανταγωνισμό και την ανισότητα ανάμεσα σε άριστους και σε κοινό, ως ένα μηχανισμό που οδηγεί στην κοινωνική πρόοδο, όμως στα αλήθεια επικαλύπτουν με τον εγωιτευτικό μύθο μιας προοδευτικής δυναμικής την ακόρεστη προσωπική δίψα που γεννάει η απληστία. Το λέει ξεκάθαρα η Ιωκάστη στη κριτική που ασκεί στον Ετεοκλή. Αν έπρεπε να διαλέξεις να σώσεις ένα ανάμεσα στα δύο, τον θρόνο σου ή την πατρίδα σου, ποια θα ήταν η απάντησή σου? Θα ήταν ο θρόνος? Βεβαίως, ο Ετεοκλής είχε δώσει αυτή την απάντηση ήδη πιο πριν. Μητέρα, θα ταξίδευα μέχρι τον ουρανό αν μπορούσα, στα αστέρια και στον ήλιο, και μετά στα βάθη της γης, προκειμένου να κρατούσα τη μεγαλύτερη θεά όλων, την εξουσία. Και δεν θα επιτρέψω σε κανέναν να πάρει μακριά μου αυτή την ευλογία. Μόνο ένας δειλός θα έδινε το μεγαλύτερο κομμάτι και να κρατήσει το μικρότερο. Γιατί να γίνω κάποιος σκλάβος όταν μπορώ να είμαι αφέντης του? Οι Θηβαίοι υποστηρίζουν τον Ετεοκλή επειδή μέσα από τη δική του ανταγωνιστικότητα και την πολεμικότητα θα εξασφαλίσουν κάποια ωφέλη, κάποια πρόοδο. Θα εξασφαλίσουν μια δυνατή διακυβέρνηση και μια νίκη στον πόλεμο, μαζί με την επιβεβαίωση ότι αυτή είναι ένας ανεξάρτητος, ισχυρός λαός που μπορεί να αντισταθεί σε έναν εισβολέα. Όμως το όλο δίλημμα είναι πλαστό. Αν ο Θεοκλής είχε πρόθυμα παραχωρήσει την εξουσία, οι Θηβαίοι δεν θα είχαν έρθει ποτέ αντιμέτωποι με έναν εισβολέα. Και απλώς ένας άλλος γιος του Ιδίποδα θα καθόταν στο θρόνο της Θήβας, χωρίς να αλλάζει κάτι για την ίδια την πόλη. Έτσι, αν και τα ωφέλη φαίνονται να είναι πραγματικά και ουσιαστικά, ανεξαρτησία, ασφάλεια, τιμή, και όντως φαίνονται να προκύπτουν από την αριστεία και την ανταγωνιστική προσωπικότητα των προνομιούχων, όμως η πραγματικότητα απέχει πολύ από αυτό το περίτεχνο ρητορικό κατασκεύασμα που κάνει στοχευμένα λογικά άλματα. Στα αλήθεια, οι προνομιούχοι, αυτοί που έχουν την εξουσία, για παράδειγμα ο Θεοκλής, χειραγωγούν το λαό σε πολιτικές που φαίνονται ωφέλιμες,
για παράδειγμα μια πολεμική νίκη εναντίον ενός εχθρικού λαού, όμως στα αλήθεια, κάτω από το ολοκληρωτικά πλασματικό όφελος του λαού, κρύβουν μόνο τις προσωπικές επιδιώξεις τους, εμπροκειμένου την παραμονή στο θρόνο. Και επιπλέον, σε μια πολιτική κουλτούρα ανισότητας, όχι μόνο τα ωφέλη είναι ανύπαρκτα για το λαό και πραγματικά τα καρπώνεται μόνο η εξουσία, αλλά στην πραγματικότητα πολλές φορές βαφτίζεται ως καλό, κάτι που είναι καταστροφικό για την κοινωνία, επειδή είναι επικερδές για τους έχοντες. Ο θηβαϊκός λαός όχι μόνο δεν κερδίζει τίποτα ουσιαστικά, αλλά στην πραγματικότητα πρέπει να υπομείνει τρομακτικές απώλειες, καθώς οι στρατιώτες θυσιάζονται για να πετύχουν ένα σκοπό, την παραμονή του Πολυνίκη στο θρόνο, που όχι μόνο δεν αλλάζει κάτι για αυτούς, αλλά αντιθέτως, όπως επισημαίνει ο Κάστη, προϋποθέτει θάνατο, καταστροφή και αυτοθυσία εκ μέρους του λαού, εκ μέρους της ίδιας της πόλης της Θήβας. Σε ένα καπιταλιστικό καθεστώς αντίστοιχα, προκειμένου οι έχοντες να κερποθούν το κέρδος, ο λαός υπόκειται σε περικοπές, λιτότητα, φτωχοποίηση και ίσως πολύ χειρότερα συνεπακόλουθα δεινά, όπως την απώλεια της κοινωνικής και δημοκρατικής συνείδησης, την αποστασιοποίηση από την πολιτεία, τη διάδοση του απολυτή κατομικισμού. Αλλά όπως τα έλεγε η εξουσία, η άριστη ή το κεφάλαιο, αυτές είναι θυσίες που είμαστε πρόθυμοι να κάνετε. Κι έτσι, τόσο απλά, η Ιωκάστη αποδομεί τη ρητορική και επαναφέρει στις πραγματικές τους διαστάσεις τόσο τους αρχαίους αριστοκρατικούς, όσο και τους σύγχρονους απότοκους τους, τους σύγχρονους πολιτικούς της ανισότητας, τα κόμματα της δεξιάς, του κεφαλαίου και της σύγχρονης αριστείας. Η αρχή της ανισότητας, του ανταγωνισμού, της αριστείας, της εξουσίας ή όπως τα λέγαμε σήμερα του κεφαλαίου, παρουσιάζεται ως μέσο για την καθιέρωση μιας κοινωνικής δυναμικής μέσω του ανταγωνισμού που υποτίθεται ωφελεί την κοινωνία, αλλά οι ισχυροί ξέρουν πολύ καλά ότι στην πραγματικότητα η ανισότητα δεν είναι μέσο, αλλά σκοπός. Και μάλιστα αυτός σκοπός. Είναι γεγονός ότι με μια κυβέρνηση του κεφαλαίου βλέπουμε τα δεδομένα της προόδου. Στα χαρτιά, τα νούμερα και οι δείκτες σχεδόν με μαθηματική ακρίβεια βελτιώνονται. Η ανάπτυξη επιβεβαιώνεται, όπως θα επιβεβαιωνόταν η εικόνα της μάχημης πολεμικής και γενναίας Θήβας. Όμως τα πραγματικά ωφέλη είναι ελάχιστα. Οι πραγματικά κερδισμένοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι εφοδιασμένοι από τις οικογένειές τους με το κεφάλαιο, καθώς και αυτοί που είναι εφοδιασμένοι από τη φύση με την απληστία, να διεκδικήσουν μεγαλύτερα κέρδη και επιτυχίες για τον εαυτό τους εις βάρος του λαού. Με άλλα λόγια, οι σύγχρονοι διάδοχοι του Ετεοκλή. Και μετά τον Ετεοκλή, έρχεται η σειρά του Πολυνίκη να ακούσει πόσο κακός και ανάξιος αποκαλύφθηκε πως είναι στο λόγο του. Διότι μπορεί αρχικά, ακριβώς επειδή και ο Πολυνίκης και η Ιωκάστη επικαλούνται την ισότητα, ίσως να δίνεται η εντύπωση ότι ίσως η Ιωκάστη να παίρνει το μέρος του ξενιτεμένου γιού της φιλολαϊκής αριστερής παράταξης. Όμως αρκεί μια απλή ερώτηση από την Ιωκάστη για να γκρεμίσει ό,τι έχτισε ο Πολυνίκης με την ηθικοφανή ρητορική του. Θα υψώσεις τρόπαιος τον Δία αν κερδίσεις τον πόλεμο. Θα κάνεις θυσίες πάνω από την πόλη που κατέστρεψες. Και με έναν πολύ απλό τρόπο, η Ιωκάστη αποδομεί πλήρως την ηθικοφανή ρητορική που θα χρησιμοποιούσε ένας προστάτης του Δήμου στην αρχαιότητα ή ένας δίθεν φιλολαϊκός, αριστερός ή σοσιαλιστής πολιτικός σήμερα. Γιατί μπορεί και οι λαϊκοί να εμφανίζονται ως προστάτες μιας ισότητας και μιας δικαιοσύνης, την οποία πιθανώς να την εξυπηρετούσαν καλύτερα από ό,τι κάνουν οι αντίπαλοι τους. Όμως στην πραγματικότητα, είναι δύσκολο να πιστεί κανείς ότι τα κίνητρά τους είναι και πάλι απολύτως αλτρουιστικά. Διότι μπορεί ο Πολυνίκης να υπηρετεί μια ιδέα που θεωρητικά θα ήταν καλή για τη Θήβα, αλλά δεν πάβει να είναι πρόθυμος να ισοπεδώσει τη Θήβα για να την επιβάλλει. Είναι ένας ηθικός καταστροφέας, όπως λέει ο Κάστη, ο οποίος θα προσεύχεται και θα αφιερώνει ασπίδες στους θεούς, έχοντας όμως κατακάψει την πόλη για την οποία υποτίθεται ότι αγωνίστηκε. Και φαίνεται πως τελικά για τον Πολυνίκη είχε πολύ μεγαλύτερη σημασία το να μπορεί να έχει την ικανοποίηση να διακηρύσει πόσο ευσεβής, δίκαιος και ηθικός ήταν, σύμφωνα με το ηθικό κατασκεύασμα του μυαλού του, παρά το να κάνει πραγματικά το σωστό, ηθικό και δίκαιο για όλους τους συμπολίτες του, το οποίο πολύ απλά θα ήταν να μην του σύρει πόλεμο. Θα έλεγε κάποιος αριστερός ή σοσιαλιστής ότι το πρόβλημα είναι ότι ο Πολυνίκης είναι ένας μόνο κατ' επίφαση αριστερός, και αυτή είναι η αιτία που αποτυγχάνει να μας πείσει. Όμως η αλήθεια είναι ότι ο Πολυνίκης κάποιες φορές γίνεται τρομακτικά μαρξιστικός. Σε ένα άλλο σημείο λέει: οι άνθρωποι μετράνε τα πάντα σε χρήμα, και από όλα τα πράγματα στον κόσμο, αυτό έχει τη μεγαλύτερη δύναμη. Εδώ ο Πολυνίκης μιλάει για τη δύναμη του κεφαλαίου, και αυτή είναι μια πρόταση που θα προσυπέγραφε ο Μάρξ. Και ίσως εδώ είναι το πρόβλημα τόσο με τον Πολυνίκη,
όσο και με τα σοσιαλιστικά κόμματα της αριστεράς, τα οποία πάσχουν από έναν μαρξιστικό ψυχαναγκασμό από τον οποίο δεν φαίνεται ότι θα θεραπευτούν ποτέ. Διότι όταν τα όρια της δικαιοσύνης και της ηθικής περιχαρακώνονται σε χρηματικά κριτήρια, τότε αυτή η ηθική είναι καταδικασμένη να αποδειχθεί πλαστή και να αποτύχει. Αν η πολιτική αντίληψη για το ηθικό περιορίζεται στο να μοιράσει στους μη έχοντες, τότε ανακύπτει ένα πολύ βασικό πρόβλημα, που είναι η ηθική αποκαθήλωση όλων των άλλων αξιών, που έχουν ούτως ή άλλως πολύ μεγαλύτερη σημασία σε μια πολιτισμένη κοινωνία. Η ανθρώπινη αξία, η σημασία της ζωής, ο σεβασμός του πολιτικού ήθους, το πνεύμα συνεργασίας και η εθνική ομόνοια. Κι έτσι, ο Πολυνίκης ή μια αριστερή κυβέρνηση, μοιάζοντας τρομακτικά με τον Ετεοκλή ή με μια δεξιά κυβέρνηση, προκειμένου να υπηρετήσουν αυτό που εκείνοι θεωρούν ηθικό καθήκον τους, την οικονομική αποκατάσταση των κατώτερων κοινωνικών στρωμάτων, των φτωχών, μπορεί να είναι έτοιμοι να κάνουν θυσίες πάντοτε εκ μέρους του λαού. Όμως, ακριβώς επειδή τα όρια του ηθικού δεν είναι χρηματικά, πολλές πολιτικές επιλογές μένουν ηθικά έολες. Ο Πολυνίκης δεν έχει δικαίωμα να καταστρέψει τη Θήβα για να αντιμετωπίσει τη φτώχεια και την αδικία στην οποία την έχει καταδικάσει ο Ετεοκλής. Ούτε μια αριστερή κυβέρνηση, προκειμένου να απολαύσει την ηθική ικανοποίηση του να είσαι αριστερός, δεν μπορεί να εκθέτει τους πολίτες της σε καταστροφικούς κινδύνους, όπως για παράδειγμα απομόνωση από την παγκόσμια κοινότητα, συλλογική φτωχοποίηση με συνέπεια την καταστροφή των δημοσίων αγαθών, εξαθλίωση της υγείας και της παιδείας, εμπριστική ρητορική, διχασμό και αντιδημοκρατικό ήθος. Το να θες ή ακόμη και το να μπορείς να αντιμετωπίσεις τη φτώχεια δεν σε κάνει ταυτόχρονα και καλό πολιτικό. Και κάπως έτσι, τόσο μεταξύ τους διάλογος, όσο και η εξέταση της Ιωκάστης, έχουν ξεκινώσει και έχουν αποδομήσει τόσο τον Ετεοκλή και τον Πολυνίκη, όσο και τη ρητορική, που αγαπά να χρησιμοποιεί το μαρξιστικό δίπολο της αριστεράς και της δεξιάς. Και ίσως τελικά το αποτέλεσμα αυτού του debate να είναι τόσο απογοητευτικό για εμάς, όσο και για τους αρχαίους Θηβαίους. Διότι παρά τις νέες δυνατότητες που επεφύλασε η μοίρα και ο Ευρυπίδης στη μυθική Θήβα του, εντούτοις ο πόλεμος συνέβη σαν τίποτα να μην είχε αλλάξει. Πολλοί απλοί άνθρωποι της Θήβας και του Άργους σκοτώθηκαν στα τείχη, και ακόμη και αν η Θήβα δεν έπεσε, στάθηκε εξαντλημένη και βουτυγμένη στο αίμα των ανδρών της, σαν μια γυναίκα που πενθεί για όσους έχασε και για το σκληρό μοναχικό ανήφορο που την περιμένει. Οι ήρωες των δύο στρατών αλληλοσκοτώθηκαν, και πρώτοι τα δύο αδέρφια, που έπεσαν ο ένας από το χέρι του άλλου. Και η Ιωκάστη, που από καπρίτσιο του Ευρυπίδη κατάφερε να αντισταθεί στην αυτοκτονία, επανευθυγραμμίστηκε με το γνωστό τέλος της, πλέον όχι από ντροπή, αλλά από βαθιά απελπισία, τόσο για το διπλό θάνατο των γιών της, όσο και για τη διπλή ανεπάρκεια των δύο πολιτικών ανδρών που γέννησε. Όμως ο Ευρυπίδης δεν μας εξαπατά. Δεν είναι άλλος ένας λογοτέχνης που καταπιάνεται με ένα θέμα, αλλά στο τέλος τα βρίσκει δύσκολα, σαν τους δημιουργούς του Lost, αφήνοντας την έκφραση της ιστορίας του στη φαντασία και στην υποκειμενικότητα του κάθε θεατή. Μπορεί σε αυτό το debate οι αντίπαλοι να έχασαν αμφότεροι, αλλά πριν τελειώσει το δράμα, η Θήβα πρέπει να σωθεί και εμείς να μάθουμε τι κάνει έναν καλό πολιτικό. Βλέπετε, ο θάνατος των δύο ανταγωνιστών δεν αρκεί για να σώσει την πόλη από την καταστροφή. Γιατί, όπως η διαφθορά των πολιτικών είναι μια αρρώστια που εξαπλώνεται και αρρωσταίνει και το σώμα των ψηφοφόρων, έτσι ο ατομικισμός του Ετεοκλή και του Πολυνίκη παγιδεύουν τη Θήβα ακόμη και μετά θάνατον, καταδικάζοντάς την στην καταστροφή. Η πόλη θα καταστραφεί, είναι η προφητεία του τυφλού Μάντι Τηρεσία, γιατί η κατάρα των Λαβδακηδών, η κατάρα των υστερόβουλων πολιτικών θα λέγαμε, συνεχίζει και μετά τον θάνατο των δύο αδερφών. Και πράγματι, έχουμε δει ότι όταν ένα κακό κόμμα που δούλεψε μόνο για το ίδιο όφελος διαλύεται, από τα κομμάτια του φυτρώνουν νέοι βλαστοί της πολιτικής υστεροβουλίας και νέοι πολιτικοί γεροσκόποι, και κόμματα που δεν διστάζουν να βλάψουν το λαό παίρνουν τη θέση του. Και έτσι συμβαίνει και στη Θήβα. Το θρόνο παίρνει ο Κρέον, ο αδερφός της Ιωκάστης. Ο Τηρεσίας του έχει αποκαλύψει το μοναδικό τρόπο για να σώσει την πόλη του, που δεν είναι άλλος από το να θυσιάσει το μικρό του γιο. Όχι τον Έμονα, τον αραβωνιαστικό της Αντιγόνης, αλλά τον μικρότερο Μενικαία. Είναι σαντιστές οι θεοί και ζητούν να χυθεί αίμα για να σώσουν την πόλη? Μάλλον πρέπει να δούμε όλο το θέμα ως μια συμβολική μεταφορά. Αυτό που πραγματικά σώζει τις πόλεις και τις πολιτικές κοινότητες εν γέννη είναι ο πραγματικός αλτρουισμός. Όχι οι παρατάξεις που έχουν αριστερά ή δεξιά ιδεολογικά χαρακτηριστικά,
αλλά πρωτίστως η πολιτική συνείδηση που βάζει σε προτεραιότητα το σύνολο έναντι του ατόμου, το εμείς πάνω από το εγώ. Και βεβαίως ο Κρέον, ως συνεχιστής της κατάρας της πολιτικής διαφθοράς που ξεκίνησαν οι γαμπροί του, δίνει άφθονο χρυσό και οδηγίες στο μικρό του γιο ώστε να ξεφύγει από το κίνδυνο και να ταξιδέψει μακριά, σε έναν ασφαλή τόπο στη Βόρεια Ελλάδα. Και ο Μενικέας του λέει: «Μάλιστα, μπαμπά». Και μόλις μένει μόνος, αυτοκτονεί για να σώσει την πατρίδα του, βάζοντας οριστικό τέλος στη κατάρα των Λαβδακηδών και σώζοντας τους συνανθρώπους του. Η πόλη σώζεται όχι χάρη σε κάποιον από τους επίδοξους πολιτικούς της, όχι χάρη σε κάποια παράταξη ή κάποια ιδεολογία, αλλά χάρη σε έναν απλό πολίτη που κατάλαβε ότι το εμείς είναι πιο σημαντικό από το εγώ. Το ταξίδι στο σημερινό επεισόδιο ήταν μεγάλο και δύσκολο. Τόσο δύσκολο όσο και οι επιλογές που καλούμαστε να κάνουμε. Ψάχνουμε τη σωτηρία μας στους πολιτικούς και στις ιδεολογίες και αναζητούμε τις απαντήσεις στα εναγώνια ερωτήματά μας παρακολουθώντας debates. Οι φοίνισσες μας αφήνουν ένα μήνυμα κάπως γλυκόπικρο. Αφενός μας δείχνουν ότι μάλλον δύσκολα θα βρούμε την απάντηση στο πρόβλημά μας μέσα στις αγέλες των πολιτικών. Από την άλλη, μας αφήνουν με μία νότα αισιοδοξίας. Η λύση ίσως τελικά να είναι πολύ πιο απλή από τις ατέρμονες αναζητήσεις μας στα ιδεολογικά σχήματα και να αφορά απλώς μια απλή παραδοχή και μια απλή αλλαγή κουλτούρας, δηλαδή μια στροφή στο πνεύμα της συλλογικότητας και της συνεργασίας. Είμαι ο Βασίλης Μπούτσης και αυτός ήταν ο Μύθος.